Η Εύα Καϊλή, κυρίες και κύριοι, στην απολογία της κατηγορεί τον σύντροφό της, Φραντζέσκο Τζόρτζι, πως είχε μετατρέψει το σπίτι σε θησαυροφυλάκιο προκειμένου να αποθηκεύει τα χρήματα από το Κατάρ και το Μαρόκο. Πάμε και πάλι στην Νικολέτα Κρητικού για να δούμε τι έχει διαρρεύσει από την απολογία της. Ακριβώς. Που ωστόσο αυτά που ισχυρίστηκε δεν έπεισαν τον Βέλγο εισαγγελέα. Στην Ιταλική ιστοσελίδα Il Fatto Quotidiano δημοσιοποιούνται αποσπάσματα από την απολογία της Εύας Καϊλή. Η Εύα Καϊλή φέρεται να δίνει σημαντικές πληροφορίες οι οποίες συνθέτουν το puzzle του δικτύου δωροληψίας. Σύμφωνα λοιπόν με τα όσα δημοσιοποιούνται, επιβεβαιώνει ότι δεν είναι η πρώτη φορά που είδε στο σπίτι της να πηγαίνουν έρχονται βαλίτσες. Ο Παντσέρι λέει λοιπόν ακόμη και πριν την πανδημία άφηνε χρήματα και μετά ερχόταν για να τα πάρει. Εμπιστευόταν περισσότερο τον Φραντσέσκο Τζόρτζι παρά το δικό του διαμέρισμα. Πιστεύω λόγω της ασυλίας μου, κατέθεσε η κυρία Καϊλή, και προσπαθώντας να αιτιολογήσει την εμπλοκή του συντρόφου της στο δίκτυο δωροληψίας, λέει ότι ο Τζόρτζι δεν μπορούσε να πει όχι. Είχε αναπτύξει μια πολύ στενή σχέση με τον κύριο Παντσέρι. Ήταν πολύ ευγενικός. Ίσως θα έπρεπε να είχα πει κάτι, επειδή εγώ είμαι μεγαλύτερη. Και ερωτηθήσα αν στελεχώνουν και άλλα άτομα, άλλοι ευρωβουλευτές στο δίκτυο δωροληψίας. Αναφέρεται σε 5 ακόμη άτομα. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε, Νικολέτα Κρητικού. Πληροφορίες για τα άτομα που έχει δώσει, που έχει μιλήσει για την εμπλοκή τους στο σκάνδαλο Qatar Gate, έχει Εφη Κουτσοκώστα. Πάμε λοιπόν στις Βρυξέλλες. Ο εισαγγελέας Εφη ήταν καταπέλτης. Καταρχήν να μας πεις το σκεπτικό, δηλαδή γιατί δεν έγινε δεκτό το αίτημα για αποφυλάκηση με βραχιολάκι. Πρέπει να πούμε, Εύα, ότι χθες η κυρία Καϊλή απολογεί το ενώπιον αυτής της τριμελούς επιτροπής, δηλαδή της δικαστού, του ανακριτή και του εισαγγελέα, κυρίως για να κριθεί αν θα προφυλακιστεί, αν θα αφαιθεί ελεύθερη με περιοριστικούς όρους. Αυτό που ζήτησε η ίδια μέσω των δικηγόρων της ήταν να αφαιθεί ελεύθερη με ηλεκτρονικό βραχιολάκι. Παρ' όλα αυτά δεν έπεισε τους δικαστές, δεν έπεισε τον εισαγγελέα, ο οποίος φαίνεται ότι εισηγήθηκε την παράταση της προφυλάκησής της και αυτή η εισήγηση έγινε δεκτή και υιοθετήθηκε από την δικαστή και μας ήρθε και η επίσημη ανακοίνωση αργά χθες το απόγευμα. Είναι αυτό που μπορούμε να πούμε, γιατί επί της ουσίας η εισαγγελία δεν δίνει ποτέ την αναλυτική εξήγηση για ποιο λόγο, για ποιους λόγους η κυρία Καϊλή, κάθε ύποπτος, μπορεί να κρατηθεί, να συνεχιστεί δηλαδή η προφυλάκησή του. Παρόλα αυτά, αυτό που γνωρίζουμε ήδη είναι ότι αξιολογήθηκαν δύο συγκεκριμένα πράγματα. Το αν δηλαδή η κυρία Καϊλή είναι ύποπτη φυγής ή εάν είναι ύποπτη ότι μπορεί να αλλοιώσει ή να καταστρέψει στοιχεία της δικογραφίας ή να τελέσει το ίδιο αδίκημα, το οποίο μάλλον δεν είναι σε αυτή την περίπτωση κάτι το οποίο βρέθηκε στο τραπέζι. Ωστόσο, θεωρούμε ότι προφανώς για να ληφθεί αυτή η απόφαση, εισαγγελέας και δικαστής θεώρησαν ότι, ότι συντρέχουν αυτοί οι δύο λόγοι ή και οι δύο ή ο ένας από τους δύο. Και πρέπει να σου πω ότι προφανώς είναι πολύ πιθανό το γεγονός ότι επειδή η έρευνα βρίσκεται αυτή τη στιγμή σε πλήρη εξέλιξη με περισσότερα άτομα από το περιβάλλον του Ευρωκοινοβουλίου, ακόμη και ευρωβουλευτές που μπαίνουν στο κάδρο, μπορεί ακόμη να μην έχουν κληθεί. Τώρα αυτή τη στιγμή, μετά και την απολογία της Εύας Καϊλή, πλέον μπαίνουν στο κάδρο ακόμα 7 ευρωβουλευτές και οι συνεργάτες τους. Ισχύει ότι σύμφωνα με δημοσίευμα ιταλικής ιστοσελίδας της Il Fatto Quotidiano, η Εύα Καϊλή φέρεται να έδωσε τα ονόματα 7 ευρωβουλευτών και 5 ακόμη βοηθών τους. Ουσιαστικά απαντώντας στον ανακριτή στις ερωτήσεις που την πίεζε, όπως περιγράφει αυτή η ιστοσελίδα, αυτό το δημοσίευμα, ρωτήθηκε ποιοι είναι κάτω από το Παντσέρι και εκείνη φέρεται να απάντησε ότι είναι πέρα από τους 3 ευρωβουλευτές που τους έχουμε ξανακούσει όλες αυτές τις μέρες, δηλαδή τον Βέλγο Μάρκ Ταραμπέλα, τη Μαρία Αρένα, υπάρχουν ακόμη 3, ο Μπράντον Μπενιφέι, ένας νεαρός ευρωβουλευτής πάλι του Ιταλικού Δημοκρατικού Κόμματος και της Ευρωομάδας των Σοσιαλιστών, ο κύριος Μορέτη, αλλά και ο Ανδρέα Κοτσολίνο, ο οποίος είναι ο Ιταλός ευρωβουλευτής για τον οποίο εργαζόταν μέχρι πρότινος και ο σύντροφός της, ο κύριος Φραντζέσκο Τζόρτζι. Πάντως, Εφη, οι δικαστικές αρχές εκεί στο Βέλγιο δεν άκουσαν ούτε το επιχείρημα της Εύας Καϊλή για το παιδί της. Ισχύει αυτό. Σύμφωνα με πληροφορίες μας, η ίδια η κυρία Καϊλή επικαλέστηκε το επιχείρημα ότι έχει ένα παιδί, μία κόρη 22 μηνών, η οποία είναι έξω
χωρίς τους γονείς του. Οι γονείς και οι δύο βρίσκονται στη φυλακή. Παρ' όλα αυτά, ο εισαγγελέας είπε, απάντησε στην κυρία Καηλή, ότι αυτό δεν συνιστά νομικό επιχείρημα. Και πρέπει να σας πω ότι ενδεχομένως υπάρχει και επιλογή για αυτές τις περιπτώσεις η κυρία Καηλή να πάρει το παιδί στη φυλακή, αλλά αυτό βέβαια είναι κάτι το οποίο θα κριθεί σε δεύτερο χρόνο. Σίγουρα θα παρέλθει αυτός ο μήνας, μέσα στον οποίο η κυρία Καηλή θα παραμείνει στη φυλακή. Γιατί όπως γνωρίζουμε και μας είπαν και οι δικηγόροι της κυρίας Καηλή, δεν πρόκειται να ασκήσουν έφεση επί της πρώτης αυτής απόφασης. Και άρα τον επόμενο μήνα η κυρία Καηλή σίγουρα θα μείνει στη φυλακή. Σε ευχαριστούμε πολύ για το αναλυτικό και εξαιρετικά ενδιαφέρον ρεπορτάζ, Εφη Κουτσοκώστα. Την Ελληνίδα Ευρωβουλευτή Εύα Καηλή, κυρίες και κύριοι, επισκέφτηκε σήμερα το πρωί στις φυλακές ο πατέρας της, Αλέξανδρος Καηλής. Να παρακολουθήσουμε λοιπόν την ανταπόκριση της Έλλης Κασόλη έξω από τις φυλακές Άρεν. Καλό μεσημέρι από τις Βρυξέλλες. Σήμερα 11 η ώρα το πρωί, ώρα Βρυξελών, έφτασε εδώ ο πατέρας της Εύας Καηλή για να την επισκεφθεί. Είναι η πρώτη φορά που έχουμε εικόνα, που έχουμε πλάνα από τον πατέρα της εδώ στις φυλακές του Χάρεν. Είναι η δεύτερη φορά βέβαια που την επισκέφθηκε. Είχε ξανέρθει άλλη μία φορά πριν από μερικές ημέρες. Έφτασε εδώ λοιπόν στις 11, μπήκε μέσα, περίμενε στην αίθουσα που υπάρχει πίσω μου, που είναι η αίθουσα αναμονής, γιατί το επισκεπτήριο ξεκινάει στις 12. Στα χέρια του κρατούσε μία σακούλα. Που μέσα είχε, από ό,τι μπορέσαμε να δούμε, κάποια πράγματα και χαρτιά. Ίσως υπάρχουν πράγματα που χρειάζεται η Εύα Καηλή και κάποια χαρτιά που πιθανότατα θέλει να της δείξει. Τα έβαλε στα ντουλαπάκια που υπάρχουν πίσω στο βάθος και περίμενε και αυτός ακριβώς εδώ στην αίθουσα αναμονής για περίπου μία ώρα. 12 η ώρα ακριβώς τον φώναξαν οι φύλακες, πέρασε τον έλεγχο, έλεγξαν και τις τσάντες, την τσάντα που κρατούσε στα χέρια του και βγήκε, εξήλθε από αυτό το κτίριο και πέρασε στο από πίσω ακριβώς όπου γίνεται το επισκεπτήριο. Αυτή τη στιγμή λοιπόν συναντά την Εύα Καηλή. Έχουμε πληροφορίες ότι θα έρθει και ο δικηγόρος της εδώ, ο κύριος Δημητρακόπουλος, λίγο πριν την απογευματινή του πτήση για Αθήνα. Είναι η δεύτερη φορά που θα την επισκεφθεί και ο ίδιος. Βέβαια, η πρώτη φορά μετά την χθεσινή μεγάλη ημέρα και την απολογία της. Θα παραμείνει λοιπόν εδώ στις φυλακές του Χάρεν για τα Χριστούγεννα, την χρονιά και για ακόμη έναν ολόκληρο μήνα, μέχρι να ξαναβρεθεί ενώπιον των δικαστικών αρχών. Να σας πω ότι μιλάμε για υπερσύγχρονες φυλακές, στις οποίες υπάρχουν υποδομές για να μπορέσει να έρθει και το κοριτσάκι της, το παιδί της εδώ, και για να την επισκεφθεί και για να μείνει μαζί της λίγες ημέρες. Και ήταν η ανταπόκριση της Έλλης Κασόλη πριν από λίγο από τις Βρυξέλλες.